Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, μαμά. Γεια σου, μαμά. Τι θα μαγειρέψουμε? Παγωτό. Το παγωτό σας αρέσει, παιδιά? Ναι. Τι έχουμε τώρα και μπορούμε να φτιάχνουμε παγωτά μόνοι μας? Τι πήραμε? Αυτό, Μπράβο, Φίλιππε. Παγωτομηχανή. Κοίτα, κοίτα. Έκοψα. Το βλέπετε, αυτό που το έκοψα. Μπράβο. Με τη νέα παγωτομηχανή Ronson Velvet Creme, το να φτιάχνουμε παγωτό στο σπίτι έγινε παιχνίδι. Βάζουμε αγνά υγιεινά υλικά και ξέρω ακριβώς τι τρώνε τα παιδιά. Είναι ο πιο τέλειος τρόπος για ένα δροσιστικό σνακ μέσα στην ημέρα. Και φυσικά ο Εφραίμ και ο Φίλιππος έχουν ξετρελαθεί. Θα βάλεις. Μένει. Το μέλι ποιος το φέρνει? Είμαι η Σούλια. Είμαι η Σούλια. Και τις φράουλες? Ναι. Ποιος το φέρνει? Χωραφάκι. Μπράβο. Και το λεμόνι? Το ζέτο. Και το γιαούρτι? Η Αγιάζα. Μπράβο. Σας αρέσει το γιαούρτι? Ναι. Να βάλεις. Πότε αβά. Βάλε. Βάλε. Βάλε τις φράουλες. Κοίτα. Βάζω πίσω. Τη σημερινή μας συνταγή επιλέξαμε να βάλουμε γιαούρτι, φράουλες, λίγο μέλι και λεμόνι. Είναι κόκκινο. Φάγε. Μέσα εγώ. Καλό. Κοίτα τι χωμάτι δεν γίνεται. Έκανα. Έκανες? Ναι. Για κάνε και εσύ λίγο. Και εγώ. Εντάξει. Και εγώ. Τι πάει. Και εγώ. Περιμένω. Κάτι τέλειο επίσης είναι ότι έχει 3 δοχεία των 450 ml για πολλαπλές γεύσεις και έτσι έχουμε αρκετό παγωτό για όλους. Έχει 9 διαφορετικά προγράμματα υφής για να φτιάχνεις εύκολα παγωτό, τζελάτο, σορμπέτ, milkshake και παγωμένα ροφήματα με επαγγελματική υφή. Και κάτι που μας άρεσε πολύ είναι οι λειτουργίες mix-in και respin, όπου μπορείς να προσθέσεις έξτρα υλικά όπως σοκολάτα, μπισκότα ή ξηρούς καρπούς. Έκανα πιπ. Έτοιμο? Ναι. Το ανοίξω? Ναι. Ανοίξεις. Για ανοίξτε το. Δεν είναι έτοιμο. Για δοκίμασε. Μμμ. Είναι? Ναι. Το πετύχαμε? Ναι. Ναι. Κοίτα, γίνει. Να σας βάλω στα ποτηράκια μέσα? Ναι. Βάλετε Ω, είναι φανταστικό. Τέλεια. Να βάλετε φραουλίτσες και τα άλλα, ναι. Πω, τι ωραίο που γίνεται αυτό το παγωτάκι. Μπορούμε να φτιάχνουμε διάφορες γεύσεις. Να βάζουμε επιπλέον πράγματα μέσα, να μπορούμε να βάζουμε μπισκοτάκια, φρούτα, να τα ανακατεύουμε. Θα φτιάξουμε στον μπαμπά παγωτό. Σε 4 λεπτό λάθη. Ναι, να το φτιάξουμε, να παγώσει και να το δώσουμε. Με τι γεύση λέτε να το φτιάξουμε? Καφέ έχουμε. Καφέ, ναι. Πρέπει να το φτιάξουμε με γεύση καφέ. Γιατί του αρέσει ο καφές, Πολύ. Για να δω, τι φτιάξατε. Wow, τέλειο, μιλάμε. Φανταστικό, Φίλιππε. Πολύ όμορφα, παιδιά, τα παγωτάκια σας.